Καλαμάτας. Θα ήταν και ο κύριος Μπουτάρης μαζί μας, αλλά τελευταία στιγμή υποχρεώσεις δεν τον άφησαν να έρθει εδώ στην Καλαμάτα. Εμείς, σαν Δήμος Θεσσαλονίκης, αναπτύσσουμε μια στρατηγική συμμαχία, ας το πω έτσι, με την Καλαμάτα. Αποβλέπουμε σε διάφορες ανταλλαγές, οι οποίες θα είναι επικοδομητικές και για τις δύο πόλεις. Και φυσικά, εγώ προσωπικά, ως αντιδήμαρχος, είχα την τύχη να παρακολουθώ το φεστιβάλ χορού τα τελευταία 3 χρόνια. Και να πω ότι φυσικά με την εμπειρία που έχουμε και σαν πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης το 1997 μπορούμε να στηρίξουμε και την Καλαμάτα σε αυτή την προσπάθεια που κάνει και φυσικά ευχόμαστε ολόψυχα καλή τύχη και η Καλαμάτα να είναι αυτή που θα πάρει τον τίτλο τελικά. Ο Δήμαρχος Καμίνης και αυτός δεν κατάφερε να είναι εδώ, αλλά είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εγώ στη θέση του. Χαίρομαι πάρα πολύ που για πρώτη φορά έρχομαι στα εγγένεια αυτού του υπέροχου φεστιβάλ. Υποστηρίζουμε σαν Δήμος Αθήνας τις πρωτοβουλίες που παίρνει ο Δήμος της Καλαμάτας σε πολλά επίπεδα σε σχέση με τον πολιτισμό. Θεωρούμε ότι σε αυτές τις δύσκολες στιγμές ο πολιτισμός είναι κάτι που πρέπει να τον κρατήσουμε οπωσδήποτε, γιατί είναι αυτό που μας δίνει ανάσες σε αυτή την εποχή να μπορούμε να καταφέρουμε να αντιμετωπίσουμε την πολύ σκληρή καθημερινότητα. Και ο Δήμος της Αθήνας είναι δίπλα στο Δήμο της Καλαμάτας, ειδικά για την υποψηφιότητά του για την Καλαμάτα Πολιτιστική Πρωτεύουσα του 2021.